Γεια σας από το Μουντιαλίντο στον Άσπρο Γάτο. Ο Πανηλιθιακός εναντίον της Διεθνής Ένωσης Ηλιθίων. Η Διεθνή Ένωση είναι στην επίθεση. Μια σέντρα από τον Άκη. Ο Στάθης χάνει μια φοβερή ευκαιρία. Ο Στάθης, να πούμε πως τον παρομοιάζουν με τον Καλιτζάκη στον αθλητικό τύπο. Εκείνος όμως έχει δηλώσει ότι είναι εδώ πέρα, χάνει την μπαλά και ο Ντίλαν στην αντεπίθεση. Κάνει ντρίμπλες στο χώρο έξω από τη μεγάλη περιοχή. Δίνει πάσα απέναντι σε έναν που δεν ξέρουμε πώς το λένε. Άκης. Βγάζει για τον Στάθη. Στάθης είναι στο τέταρτο, πρώτη ευκαιρία! Και σώζει ο Μίτσος, η νέα μεταγραφή του Πανηλιθιακού. Βγαίνει η σέντρα. Άκης στο σούτ, ball out. Ball out από τον Άκη. Ο Στάθης, ο οποίος λέγαμε πως είναι ο αθλητικός τύπος, τον παρομοιάζει με απόγονο του Καλιτζάκη, όμως εκείνος έχει δηλώσει ότι είναι αγαπημένος του παίχτης ο Θανάσης Κολτζητάκης. Αντεπίθεση για τον Πανηλιθιακό. Γίνεται μια σύγκρουση μεταξύ του Σίμου και του Ντίλαν. Η μπάλα είναι out για την ομάδα του Πανηλιθιακού. Μπίλιας. Ο Μπίλιας, ο οποίος ξεκίνησε ως αρσιβαρίστας, πήρε ένα χρυσό μετάλλιο στους Ολυμπιακούς στην Ρωμαϊκή πάλι και τώρα κάνει το μεταπτυχιακό του στην μπάλα. Βας, πρώτη του επαφή με την μπάλα. Ντίλαν. Βγάζει πολύ όμορφη πάσα για τον παίκτη που δεν ξέρουμε το όνομά του. Είναι αδέρετο το σουτ και μπάλα out. Είναι μια πρώτη ευκαιρία για την ομάδα του Πανηλιθιακού. Και κόρνερ. Ο Σίμος απέκρουσε σε μια φοβερή ευκαιρία. Ο Σίμος, ο οποίος αντιπροσωπεύει το εργατικό πνεύμα της ομάδας του, της Διεθνής Ένωσης Ηλιθίων. Εδώ ο Μπίλιας είναι μόνος του, βγαίνει η σέντρα. Κακή εκτέλεση από τον Βασίλη. Ο Βασίλης, ο οποίος είναι ένας αμυντικογενής παίκτης με τάσεις αυτοκτονίας. Η πάσα, όχι, παράλληλη το σέντρα σούτ από τον Άκη. Ο Άκης, ο οποίος είναι ένας παίκτης μυστήριο, ξεκίνησε να παίζει μπάλα στις σαλάνες μπάσκετ και κατέληξε να παίζει ποδόσφαιρο σε 5x5. Μια μικρή καθυστέρηση, βλέπετε εδώ πέρα τους παίκτες του Πανηλιθιακού να δένουν τα παπούτσια τους. Αυτός που ακούσατε πρέπει να ήταν ο Ντίλαν. Ο Ντίλαν, ο οποίος είναι ένας πολύ ταλαντούχος παίκτης, γεννημένος αλκοολικός. Και συνέχεια στο παιχνίδι, Μίτσος δίνει για τον Ντίλαν. Ντίλαν δίνει για τον Βασίλη. Βασίλης βγάζει πολύ όμορφη πάσα. Καταλαβαίνει όμως, γίνεται το λάθος στο αμυντικό. Και τελευταία στιγμή, ως απομηχανής θεός, με κόντρα η μπάλα για την ομάδα του Διεθνής Ένωσης, Στάθης κάνει πάσες, κάνει το σουτ, η μπάλα κόντρα στον αμυντικό, απευθείας γέμισμα από το τέρμα τη μια αιστεία στην άλλη. Βλέπουμε πολύ γρήγορο παιχνίδι στο Μουντιαλίντο σήμερα. Στάθης, αποκρούει σωτήρια ο Μίτσος στο τέρμα και τώρα είναι η αντεπίθεση. Ο Σίμος, ο οποίος αντιπροσωπεύει το εργατικό πνεύμα της ομάδας της Διεθνής Ένωσης. Ντίλαν προσπαθεί να κάνει κάτι, τρίμπλε στη μεγάλη περιοχή και είναι το λάθος. Στάθης προσπαθεί να κρεμάσει από μακριά, λίγο out την μπάλα. Μίτσος δίνει συνέχεια στο μάτς, εναλλαγή των παιχτών του Πανηλιθιακού στη μεσαία γραμμή. Μπίλιας βγαίνει ολομόναχος, ετοιμάζεται για το σούτ στη μεγάλη περιοχή. Δίνει την μπάλα στο Βασίλης, η μπάλα out. Απίστευτη ευκαιρία χαμένη για τον Πανηλιθιακό. Ενώ ετοιμάζονται να δώσουν συνέχεια, Στάθης κάνει τρίμπλες στο χώρο της μεσαίας περιοχής. Κάνει προσποιήσεις, ανοίγει την μπάλα, είναι ολομόναχος, βγαίνει μπροστά. Αντίπαλος στον Ντίλαν. Προσπάθησε να κάνει κάτι εκεί το οποίο τελικά δεν του πέτυχε. Είναι πολύ αξιόλογος παίχτης. Ντίλαν, ο γεννημένος αλκοολικός, δίνει συνέχεια. Μπίλιας, είναι όμορφη σκέψη αλλά λάθος εκτέλεση από τον Μπίλια. Να πούμε ότι οι οπαδοί σήμερα της Διεθνής Ένωσης Ηλιθίων με ανακοίνωσή τους που εξέδωσαν μεγάλη ευκαιρία και η μπάλα είναι out. Μια καταπληκτική απέκρουση του Μίτσου σε κόρνερ από το φαντασμαγορικό σου του Στάθη, ο οποίος ετοιμάζεται να κάνει και την εκτέλεση κόρνερ. Βγαίνει η μπαλιά. Μπάλα out, απευθείας out. Εδώ πέρα ο Βάς στο fair play δίνει την μπάλα στον Πιλιά. Ντίλαν προσπαθεί να κάνει προσποιήσεις, δίνει πολύ όμορφη παλιά. Για να δούμε η μπάλα και είναι το γκολ! Είναι το 1-0 για τον Πανηλιθιακό από τον Βασίλη. Βλέπετε πως πανηγυρίζει, κυρίες και κύριοι. Αγκαλιά με τους παίκτες του. Και είναι το 0-1 και μπάλα στη σέντρα. Άκης.
Ο Άκης ο οποίος περιμένει. Κάνει τρίμπλες, πολύ όμορφες οι τρίμπλες από τον Άκη, δίνει δεξιά στον Βας. Βας κάνει προσπίση, είναι έτοιμος για το σουτ. Τι έκανε μαλάκα. Δοκάρι, απίστευτη ευκαιρία για την ισοφάριση από τη Διεθνή Ένωση Ηλιθείων. Ενώ εδώ πέρα ο Στάθης ο οποίος... εμείς είμαστε Διεθνής Ένωσης ρε Ηλίθιε. Φοβερή σέντρα, φοβερή κεφαλιά παράλληλη και για να το παραλίγο το γκολ. Δεν μπορούσε να πιάσει την μπάλα γιατί έτσι ήταν έμεσο για την ομάδα της Διεθνής Ένωσης. Ένα πολύ όμορφο σούτ, ελάχιστα out από το οριζόντιο δοκάρι της περιοχής από το Στάθη. Και συνεχίζεται το μάτς. Μπίλιας ο οποίος κοιτάζει. Μπίλιας κάνει τρίπλες. Δίνει πάσα αριστερά στον Ντίλαν. Πάσα. Πολύ όμορφη παλιά. Ο Σίμος όμως βρίσκεται εκεί για να δώσει συνέχεια στο μάτς. Η μπάλα απευθείας out. Πολύ όμορφη. Για να δούμε. Άκης, τελευταία στιγμή κόβεται από τον Ντίλαν ο οποίος έχει πάρει. Φοβερή τρίπλα, ο Ντίλαν ο οποίος έχει πάρει πραγματικά προσωπικά την υπόθεση. Του έτρεξε πάρα πολύ το 0-2 που έχουν γίνει στα δύο προηγούμενα μάτς και θέλει να αποδείξει σε όλους ότι αξίζει να παίξει σε μεγαλύτερη ομάδα. Για να δούμε, το κόρνερ με τον Άκη προσπάθησε να... τι έκανε εκεί, μόνο ίδιος μπορούσε να καταλάβει. Ο Βας ο οποίος πιέζει σύμφωνα με τις οδηγίες του Σίμου. Για να δούμε, πολύ όμορφη παλιά. Ο Σίμος όμως βρίσκεται εκεί για να πιάσει την μπάλα. Στάθης κάνει πολύ όμορφες τρίπλες. Για να δούμε, Στάθης, Παναγία μου, Στάθης, τρέχει ο Στάθης. Πολύ όμορφη παλιά, ο Μίτσος είναι όμως ακόμα. Και τώρα μια αντεπίθεση, είναι 2 με 1, ο Σίμος δίνει τη λύση. Στάθης ο οποίος παίρνει μέτρα φόρα για να κάνει το σουτ, κάνει προσποιήσεις, κάνει τρίπλες. Κοιτάξτε πώς αποφεύγει, για να δούμε, να η αντεπίθεση. Βασίλης, ο οποίος κάνει την μπάλα και ναι, είναι ο Βας ο οποίος τέλος πάντων είναι μπάλα για το Πανηλιθιακό. Για να δούμε, πολύ όμορφο και είναι η αντεπίθεση με τον Μπίλιας έξω τη μεγάλη περιοχή. Μπίλιας κάνει τις τρίπλες, ο Άκης τον πιέζει. Ο Μπίλιας συνεχίζει να κάνει τρίπλες και του κλέβει ο Άκης, κυρίες και κύριοι. Του κλέβει ο Άκης ο οποίος γίνει μόνος του να πούμε στην αντεπίθεση. Κάνει την μπάλα, Μπίλιας ξανά. Μπίλιας είναι μόνος του, δίνει πίσω στον άγνωστο παίχτη. Ντίλαν ο οποίος, για να δούμε, βγάζει την πολύ όμορφη παλιά. Βασίλης δίνει δεξιά για τον Μπίλια. Μπίλιας ελίσσεται έξω τη μεγάλη περιοχή. Βασίλης στη σέντρα κεφαλιά και φοβερή απέκρουση από τον Σίμο, ο οποίος είναι μέχρι τώρα ο παίκτης του αγώνα. Είναι ο ήρωας για τη Διεθνή Ένωση Ηλιθείων. Ένα νέο κόρνερ για τον Πανηλιθιακό. Εκτελεστής θα είναι ο Ντίλαν. Αλήτες του πιάνει δημοσιογράφοι από τους οπαδούς της Διεθνής Ένωσης Ηλιθείων. Κόρνερ είναι εφόσον απέκρουσε ο Σίμος, ρε. Μπίλιας. Out. Μπάλα είναι out. Και ετοιμάζεται η ομάδα της Διεθνής Ένωσης Ηλιθείων να δώσει συνέχεια στο μάτς. Στάθης, μια πολύ όμορφη παλιά. Στο πουθενά. Μίτσος, ο αντίπαλος τερματοφύλακας της Διεθνής Ένωσης, Μπίλιας στη μεσαία γραμμή. Μπίλιας ελίσσεται, δίνει αριστερά στον παίχτη που δεν θυμάμαι πώς τον λένε. Ο οποίος κάνει τρίπλες, ελίσσεται, αποφεύγει τον Άκη με τις κόντρες. Για να δούμε, Βασίλης, Μπίλιας, φοβερή κεφαλιά. Βγαίνει ο τερματοφύλακας της Διεθνής Ένωσης και τώρα είναι επίθεση. Είναι ευκαιρία για το 1-1. Είναι ευκαιρία για την ισοφάριση στο γκολ. Είναι το 1-1 από τον Άκη, ο οποίος λέει πως πανηγυρίζει, κλωτσάει τις διαφημιστικές πινακίδες. Είναι τώρα, δεν βλέπετε εδώ πέρα καπνογό. Έλα, μπαίνω. Τι, δεν έχω παίξει ακόμα μπάλα, ρε. Λοιπόν, αυτά, το 1-1 και φτάνουμε.